να βγάλεις κόσμο εικοσάκια και να βγάλεις τώρα μοναχικούς ανθρώπους που τρώνε το σάντουιτς και τους ενοχλείς κιόλας. Πες τα, πες κι άλλα. Τα πας, τελείως. Οι επόμενες δηλώσεις, κυρία, μ' αφήσεις να φάω? Όχι. Εσύ γελάς, γέλα κι εσύ. Έλα, τελείωνε, δεν θέλω άλλο. Πήγα να πω και ενόχληση κανένας άλλος. Ναι. Πάμε το παράκι της Αγίας Ελένης. Μουρμούρισε κι άλλο. Τον Άλεξ θέλω να βγάλω, περίμενε. Άλεξ, κάνε ένα έτσι. Θα βγάλουμε και τον ιδιοκτήτη. Σε πολλά και διάφορα πλάνα. Τι κάνει, κύριε Γιάννη? Περίμενε, γιατί ο background φωτισμός είναι ανάποδα. Πρέπει να έρθω από εδώ να σε βγάλω. Τι κάνει, κύριε Γιάννη? Καλημέρα. Κάτσε. Πώς είστε? Σε κοιτάει καλά. Με δίχτυα δυνατό είναι καλή. Έχεις βάλει σωστούς φακούς με δίχτυα δυνατό? Κόφει κανένα κιλό. Τι κάνει, κύριε Γιάννη? Πώς είστε? Κουνήσου. Να κουνηθώ. Τι σου δουλεύει?